Βάσει σχεδιασμού και βάσει προετοιμασίας, τις 18 Σεπτεμβρίου η ομάδα θα είναι έτοιμη να μπει στις αγωνιστικές υποχρεώσεις της κατηγορίας την οποία θα αγωνίζεται φέτος. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετώπισα κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας ήταν οι απουσίες των ποδοσφαιριστών, που κακά τα ψέματα είναι ερασιτέχνες, και όσο και αν εγώ τους τόνιζα από την αρχή ότι θέλω παρουσία ποδοσφαιριστών σε μεγάλο βαθμό, τους έλεγα στο 100%, πραγματικά δεν μπορείς από ένα ερασιτέχνη ποδοσφαιριστή που έρχεται στο γήπεδο καθαρά για το μεράκι του και για την αγάπη του προς το σύλλογο να του πεις δεν θα πας διακοπές, δεν θα πας στην εργασία. Οπωσδήποτε δεν είναι δικαιολογία αυτό εδώ πέρα οι τόσες απουσίες, αλλά υπήρξαν και προβλήματα τραυματισμών, που αυτό εδώ πέρα το πράγμα δυσχέραιναν το έργο μου όσον αφορά την ομοιογένεια πάνω στο τακτικό κομμάτι της ομάδος. Νομίζω όμως ότι από εδώ και πέρα θα έχουμε μεγάλη συμμετοχή στις προπονήσεις, γιατί αυτά τα παιδιά μου έχουν αποδείξει ότι είναι εργάτες, αγαπάνε την ομάδα, αγαπάνε το χωριό, αγαπάνε το σύλλογο. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Για μένα, σε ένα πρωτάθλημα που θα παίξουμε με όλους τις ομάδες, δεν έχει τίποτα να κάνει ότι κληρώθηκα με τα μονόσπιτα, θα κληρονόμουν με τη δόξα Νάουσας, παραδείγματος χάρη. Για μένα έχει να κάνει η ομάδα να μπει μέσα στον αγωνιστικό χώρο και να βγάλει όλα αυτά τα στοιχεία που τις διακρίνει τα ατομικά του ταλέντου του ποδοσφαιριστή, αλλά και όλα αυτά τα στοιχεία που δουλέψαμε εμείς στο γήπεδο όσον αφορά την προετοιμασία. Με όλους θα παίξουμε, και να σας πω και κάτι άλλο. Ό,τι είναι θα κάνουμε ταμείο παιχνίδι με παιχνίδι. Και στο τέλος θα γίνει αυτό που λέμε συγκομιδή βαθμών. Δεν με προβλημάτισε ούτε με ενθουσίασε όσον αφορά η κλήρωση και ότι το κληρωθήκαμε με την καθόλου καλή ομάδα της Ελπίδας Μονοσπίτων. Εγώ πάλι θα μείνω σε αυτή την εικόνα και θα δείτε ότι σε λίγο καιρό αυτή την εικόνα θα έχετε αποκτήσει και εσείς, που τώρα αυτή τη στιγμή, βλέποντας τα αποτελέσματα, βλέπετε κάποια αποτελέσματα που ήταν μη αναμενόμενα όσον αφορά τα παιδιά και τα ονόματα που ήρθαν σε αυτή την ομάδα. Είμαστε νέα ομάδα. Οι ποδοσφαιριστές είναι πρωτοκλασσάτη. Πραγματικά. Μου το αποδεικνύουν όμως με τη δίψα τους και τη θέληση και το πόσο σκληρά δουλεύουν στις προπονήσεις, ότι αυτό εδώ πέρα το πράγμα θα είναι κάτι απλά συγκυριακό και θα βγει στην πορεία σε λίγο χρονικό διάστημα. Η φετινή μας στόχη, το είχα πει και σε μια άλλη συνέντευξη που είχα δώσει, είναι ότι αυτή η ομάδα
να αποκτήσει ταυτότητα πάνω στο θέμα οργάνωσης, πειθαρχίας και να έχουν να λένε στο νομό οι μαθίας και όχι μόνο ότι πήγα, είδα το Μέγα Αλέξανδρο Αγίας Μαρίνας και αυτό που τον χαρακτήριζε ήταν με μία λέξη ομάδα. Ομάδα όσον αφορά τη διοικητική οργάνωση, την προπονητική οργάνωση και την ποδοσφαιρική ποιότητα και υγεία που έβγαζαν οι ποδοσφαιριστές της. Για μένα αυτός είναι ο στόχος. Τι θα θεωρούσα αποτυχία. Αποτυχία θα θεωρούσα αν έβλεπα κατά τη διάρκεια της χρονιάς στην προπόνηση της 3ης, 5ης Παρασκευής ήταν αριθμός κάτω των 20 ατόμων. Και βάζω των 20 ατόμων και για μένα σαν προπονητής αυτό είναι το στάνταρ για να μπορώ και εγώ ως προπονητική προσωπικότητα να δεχτώ να είμαι στον πάγκο μιας ομάδας. Πραγματικά βλέποντας την εικόνα της ομάδος έχω μια εκκρεμότητα, αλλά αυτή θα είναι μόνο αν με παρουσιαστεί κάτι σε αυτό το ποδοσφαιριστή που έχει αυτά τα προσόντα που θέλω εγώ. Πολλοί θα λέγανε αυτομάτως θέλετε σεντερφόρ κύριε Πέγε. Εγώ θα σας έλεγα ότι θέλω έναν ποδοσφαιριστή που τον ήθελα και πριν ένα χρόνο. Αυτός μου λείπει ο ποδοσφαιριστής και αν βρούμε τη λύση θα τον αποκτήσουμε. Μου έχει δώσει το δικαίωμα η διοίκηση να χειριστώ όχι μία, ακόμα 5 μεταγραφές. Όμως εγώ αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που έχω εμπιστοσύνη στο ρόστερ, δεν μπορώ να μπω στη διαδικασία να πάρω 5 ποδοσφαιριστές. Ένας ποδοσφαιριστής και αυτός είναι αυτός που τον έψαχνα και πριν ξεκινήσουμε τον προγραμματισμό της ομάδας. Η σχέση μου με την Ακαδημία Ποδοσφαίρου Βέρειας νομίζω είναι η καλύτερη. Καθημερινά βρισκόμαστε στο δρόμο, βρισκόμαστε σε χώρους ποδοσφαίρου, σε γήπεδα και ανταλλάσσουμε κουβέντες, παραστάσεις σαν να είμαι μέλος της Ακαδημίας Ποδοσφαίρου Βέρειας, προβληματιζόμενος ή να σας το πω το άλλο, σαν μέλος λειτουργώντας της Ακαδημίας όσον αφορά την οργάνωση και το μέλλον της Ακαδημίας. Με τον κύριο Σάκη το Σύμπο, τι να πω, πραγματικά θα επαναφέρω αυτά που έλεγα και πιο πριν. Για μένα ο κύριος Σύμπος είναι κάτι που θεωρώ ένα ανεκτήμητο κομμάτι που μου χάρισε για μένα η ζωή. Από εκεί και πέρα εγώ είμαι αυτή τη στιγμή στο Μέγα Αλέξανδρο Αγίας Μαρίνας. Το είχα πει, αντίπαλοι θα είμαστε αφού είμαστε στον ίδιο όμιλο και θα κοιτάω πάντοτε το καλό και το συμφέρον του Μέγα Αλέξανδρου Αγίας Μαρίνας. Πραγματικά, ναι, είμαι κι εγώ αυτός που
είμαι επηρεασμένος από τα φαινόμενα της εποχής όσον αφορά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η πικρία αυτή που τυχόν έχετε διαπιστώσει δεν έχει να κάνει σε κανένα κομμάτι όσον αφορά το διοικητικό σκέλος απέναντι προς το Μέγα Αλέξανδρο Αγίας Μαρίνας. Μεγάλη πικρία για μένα είναι ότι βγαίνοντας προς τα έξω από τα στενά όρια του χωριού με σταματάνε ανθρώποι που με εκφράζουν το θαυμασμό όσον αφορά τις κινήσεις που κάνουμε, τις γηπεδικές εγκαταστάσεις, τους ποδοσφαιριστές που έχουν έρθει, την δημιουργία της ακαδημίας που έχουμε ιδρύσει. Πολλοί δημοσιογράφοι όπως και εσείς μου έχετε μεταφέρει τον θαυμασμό, γιατί μια τόσο μικρή κοινωνία μπορεί και κάνει τέτοια βήματα ανόδου, και βλέπω από κάποιους μικρή μερίδα, πραγματικά μικρή μερίδα φίλους να βγάζουν κάποιο αρνητισμό. Πραγματικά, επειδή είμαι γέννημα θρέμα Αγιαμαρινιώτης, δεν μπορώ να τον καταλάβω αυτόν τον αρνητισμό. Γιατί να υπάρχει, μιας και κάνοντας μια βόλτα στη Βέρεια, στην Άουσα, μπορώ να σας πω και λίγο μακρύτερα, όλοι μιλάνε για αυτό που γίνεται στην Αγία Μαρίνα. Αυτό που γίνεται στην Αγία Μαρίνα δεν είναι προσωπικά του Πέιου ή του Καλατζίδη ή της διοίκησης, είναι της Αγίας Μαρίνας. Αυτά τα έργα που γίναν υποδομής δεν θα τα πάρει κανείς Πέιος, κανείς Καλατζίδης, αλλά θα τα καρποθεί η επόμενη γενιά. Γιατί να έχουμε εμείς τέτοιο αρνητισμό? Ίσα ίσα εμείς πρέπει να επενούμε την κάθε μια προσπάθεια που γίνεται προς αυτό το κομμάτι, όπως αυτός ο σύλλογος έχει αρχίσει να κάνει εδώ και 2-3 χρόνια. Νομίζω αυτό το μεγάλο το άνοιγμα που είπατε έπρεπε να έχει γίνει πριν κάποια χρόνια, και θεωρώ ότι οποιοδήποτε ποδοσφαιρικό σωματείο θέλει να έχει μέλλον πρέπει να κάνει αυτό που κάναμε εμείς εδώ και 2 εβδομάδες. Όσον αφορά αν είμαι ευχαριστημένος, απόλυτα ευχαριστημένος, και από τα παιδιά και από τον υπεύθυνο της διοίκησης του Μέγα Αλέξανδρου, τον κύριο Χατζή, αλλά και από τον συνεργάτη μου τον Νίκο τον Λιάπη. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Από τα παιδιά 18 Αγιαμαρινιωτάκια είναι κάθε Δευτέρα και Παρασκευή στο γήπεδο και παρακολουθούν τις προπονήσεις της ομάδος, και μάλιστα βγάζοντας τέτοιο ψυχολογικό χαμόγελο, ανάταση, που μου δίνει εμένα και τους υπόλοιπους όσον αφορά τη διοίκηση τα εφόδια να συνεχίσουμε με μεγαλύτερη όρεξη, και αυτό εδώ πέρα το εγχείρημα, αν μπορούμε να το βελτιώσουμε και να το απογειώσουμε, αυτό οπωσδήποτε θα γίνει στην πορεία του χρόνου. Και θα πω και κάτι που πρέπει να το πω, αυτό το εγχείρημα θα πρέπει να έχει βάθος χρόνου. Αν σε 2-3 μήνες δεν λειτουργεί, είναι σαν να μην κάναμε τίποτα. Ένα άλλο, αν τα παιδιά από 18 κατέβουν και πέσουν στα 6, πάλι δεν μπορεί να γίνει με τόσο καλό
μεθοδολογία ή προπονητική δουλειά. Οι φίλαθλοι της Αγίας Μαρίνας που τα τελευταία χρόνια έχουν αγκαλιάσει μαζικά τον σύλλογο, κοιτάτε, εγώ 3 χρόνια είμαι 3 μήνες είμαι προπονητής στο Μέγα Αλέξανδρο Αγίας Μαρίνας, αλλά ζω και αναπνέω σε αυτή την ομάδα σε όλη την πορεία μου της ζωής. Αυτό που γίνεται με τους φιλάθλους της Αγίας Μαρίνας τα 3 τελευταία χρόνια δεν έχει προηγούμενο. Το τι θέλω να πω εγώ σαν προπονητής, να μείνουν ήσυχοι. Θα έρθουν και τα αποτελέσματα, θα έρθουν όμως και όλη αυτή η ποδοσφαιρική ποιότητα που θα αναγκάσει τους φιλάθλους να έρχονται και να λένε την Κυριακή θα πάμε να γουστάρουμε ποδόσφαιρο. Τόσο απλά. Αυτό το πράγμα θα γίνει από την ερχόμενη Κυριακή στις 18 του μηνός εντός έδρας με την Ελπίδα Μονοσπίτων.